Λοιπόν, καταρχήν σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι που ήρθατε, που στηρίζετε κάθε προσπάθεια που κάνουμε. Προσπαθούμε να κάνουμε πράγματα τα οποία θα μας φέρνουν όλους μαζί σαν παρέες, να μιλάμε, να έχουμε ανταλλαγή απόψεων και να βελτιωνόμαστε σαν χομπίστες και όχι μόνο. Είχαμε την τύχη ο Παναγιώτης που... Θες να έρθει λίγο Παναγιώτη από εδώ? Δεν θες να έρθει Παναγιώτη, εντάξει. Όπως το βλέπετε επίσης τον Παναγιώτη. Ήταν πολύ θετικός από την αρχή με το που τον πήραμε τηλέφωνο, στο πλαίσιο που θέλαμε να κάνουμε κάθε χρόνο κάτι καινούριο. Θέλουμε να κάνουμε τέτοιες συνεντεύξεις και γενικά παντού σε όλη την Ελλάδα. Είστε τυχεροί και νιώθουμε και εμείς τυχεροί που είμαστε από εδώ πάνω και μπορούμε και κάνουμε εδώ πέρα τα πράγματα πιο εύκολα. Ήρθαμε σήμερα εδώ για να κάνουμε απλά πραγματάκια. Σίγουρα για τους χομπίστες που ήρθατε, οι οποίοι είσαστε λίγο πιο προκατηγορία, δεν θα είναι τόσο ενδιαφέρον, αλλά πιστεύουμε ότι για αρχή θέλαμε να δώσουμε βάση σε ανθρώπους που είναι λίγο πιο αρχάροι και να τους βοηθήσουμε να βελτιωθούν. Αυτά που θα κάνουμε σήμερα είναι ένα μικρό σεμινάριο για αρχάριους, κάποια βασικά πραγματάκια, ώστε να μπορέσουν να φτιάξουν κάτι όμορφο χωρίς προβλήματα, και μετά θα στήσει ο Γαβρίλ live ένα μικρό ενιδρίο, Aquascape, στο οποίο θα μας δείξει κάποιες τεχνικές σύμφωνα από αυτά που θα πούμε στο σεμινάριο. Αυτό που θέλουμε από εσάς, από όλους, κάτω και πάνω, είναι να το κάνουμε διαδραστικό, να μας ρωτάτε οτιδήποτε σας ενδιαφέρει. Είναι από τις λίγες φορές που είμαστε τόσο κοντά μεταξύ μας και όσο πιο πολλά πούμε, τόσο πιο πολλά θα ακουστούν και στα βίντεο και θα λύσουμε περισσότερες απορίες. Αυτό είναι, Γαβρίλ, θες να πεις κάτι? Ξεκινήσουμε, νομίζω. Να ξεκινήσουμε. Πριν 3 χρόνια ξεκινήσαμε αυτή την ιδέα μαζί με τον Γαβρίλ, θέλοντας να δώσουμε ακόμα μία διάσταση στο ενιδρίο που ήταν τα φόρουμ και οι ομάδες στο Facebook. Δεν υπήρχε κάποιος άλλος τρόπος. Θέλαμε να δώσουμε μια διαφορετική διάσταση και στην ουσία δημιουργήθηκε το Aquatic καθαρά από τα live. Ερχόντουσαν χομπίστες οι οποίοι γνωρίζανε πολλά πράγματα περισσότερα από εμάς και κάναμε ενιδριακές συζητήσεις πάνω από αυτό. Πέρσι είχαμε την τύχη όλοι μας να έχουμε και την πρώτη έκθεση μετά τον κορονοϊό, η τελευταία έκθεση το 2016. Πέρσι έγινε μια ενιδριακή έκθεση και όπως οι περισσότεροι από εμάς παρευρεθήκαμε, είχαμε την τύχη να κάνουμε και εκεί να στήσουμε ένα ενιδρίο και να κάνουμε και κάποια τύπου του σεμινάρια. Αυτό, προχώρησε λίγο Γαβρίλ. Λοιπόν, στο κανάλι μας θα βρείτε κάποια βίντεο τα οποία εγώ τα λέω και ο Γαβρίλ επεξηγηματικά. Κάποια βίντεο που μας λύνουν κάποια προβλήματα, που μας δείχνουν πώς γίνονται κάποια πράγματα. Κόλλημα ενιδρίου, πάμε Γαβρίλ. Πώς στείλουμε ένα θαλασσινό ενιδρίο ή ένα φυτεμένο ενιδρίο και άλλα πολλά βίντεο. Κάναμε κάποιες κληρώσεις, οι οποίες σίγουρα σε όλους αρέσουν και είναι ωραίο να μπορούμε να παίρνουμε πράγματα και να σας τα μοιράζουμε. Κάποια unboxing και review, μας δίνανε εξοπλισμό οι εταιρείες ή παίρναμε εμείς, σας δείχναμε τι είναι τα πράγματα ώστε να έχετε μια καλύτερη άποψη και όχι απλά μια φωτογραφία από ένα κατάστημα. Μουτράκιας. Ενιδριακά tips, πώς θα πετύχουμε κάτι πιο εύκολα ή πιο φθηνά. Πέτρες για το φωτισμό, για το αν οι πέτρες ήταν βεσολιθικές ήταν το προηγούμενο. Συνεντεύξεις σε χομπίστες, για μένα ίσως από το πιο ωραίο μετά τα live. Τα live για μένα είναι κάτι που θα δώσουν πολλή πληροφορία, αλλά οι συνεντεύξεις είναι πολύ ωραίες γιατί πραγματικά πηγαίνουμε σε χομπίστες και μας δίνουν ακριβώς αυτή τη δικιά τους κατεύθυνση, το πώς χειρίζονται το ενιδρίο τους και πώς φέρνουν αυτό το αποτέλεσμα. Και φυσικά κάποια ενιδρία που στήσαμε εμείς με τη βοήθεια κάποιων καταστημάτων. Ο μονομάχος είναι αυτό που έχετε αγαπήσει περισσότερο, που έχει τις περισσότερες προβολές, που καθημερινά το βλέπετε πάρα πολύ. Και τώρα εδώ είναι το πιο σημαντικό. Το πιο σημαντικό είναι ότι από το πρώτο live μέχρι και σήμερα, 3 χρόνια και παραπάνω, σε οτιδήποτε κάνουμε μας στηρίζετε όπως και σήμερα και καταφέρνουμε και παίρνουμε δύναμη για να κάνουμε και άλλα πράγματα. Πραγματικά το δικό σας κλικ, το δικό σας σχόλιο, το μήνυμα στα προσωπικά μηνύματα που μας στέλνετε είναι πάρα πολύ σημαντικό και πραγματικά είμαι ανατριχιασμένος, είναι απίστευτο. Αυτή ήταν η εισαγωγή, πλέον είμαστε σε όλες τις πλατφόρμες που υπάρχουν, TikTok, Facebook. Οι κύριες είναι το YouTube και πολύ δυνατή και έχετε απίστευτη παρουσία στο ό,τι έχει να κάνει στο group στο Facebook. Εννοείται ότι έχουμε και τα άλλα για να δουλεύουμε και εκείνα. Γαβρίλ, θα έρθεις? Ναι. Καλησπέρα και από μένα.
Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το aquascaping. Το aquascaping είναι στην ουσία η εξέλιξη του φυτεμένου ενιδρίου που όλοι οι χομπίστες είχαν και τα παλιά χρόνια. Με απλά λόγια, αυτό που κερδίζουμε με το aquascaping είναι πιο σωστή διάταξη μέσω ενιδρίου, ένα πιο φυσικό, όμορφο αποτέλεσμα. Το οποίο... Όλα καλά. Δεν πειράζει, όλα καλά. Το οποίο μας δίνει την ψευδαίσθηση ενός τοπίου, που είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο που μπορούμε να έχουμε στο χώρο μας. Συγγνώμη. Λοιπόν, φυσικά όλα αυτά έρχονται με ένα κόστος. Πρέπει να ξεκινήσουμε, όταν θέλουμε να φτιάξουμε ένα φυτεμένο ενιδρίο, θα πρέπει να ξεκινήσουμε με σωστές βάσεις, δηλαδή ένα σωστό εξοπλισμό. Ο εξοπλισμός αποτελείται από ενιδρίο, φίλτρο, θερμαντήρα, φωτισμό και πάει λέγοντας, έχουν βγει πάρα πολλά πράγματα. Θα χρειαστούμε επίσης μια ιδέα για το τι θέλουμε να φτιάξουμε. Δεν πάμε απλά και πετάμε τελικά μέσα, το οποίο και αυτό γίνεται. Θα χρειαστούμε επίσης μια ποικιλία υλικών. Αυτή η ποικιλία είτε είναι ξύλα, είτε πέτρες, χαλίκια, υποστρώματα, φυτά, τα πάντα. Και στο τέλος είναι κάποιες τεχνικές που χρησιμοποιούνται ευρέως στο aquascaping. Πάμε να ξεκινήσουμε πρώτα από το ενιδρίο. Το ενιδρίο, όπως ξέρετε όλοι, δεν θα ήσταν εδώ, δεν ξέρετε τι είναι. Είναι μια γυάλα η οποία φιλοξενεί τους ζωντανούς μας οργανισμούς. Σε ένα ενιδρίο που σκοπεύουμε να κάνουμε aquascape, προτιμούμε περισσότερο ενιδρία χωρίς καπάκια, χωρίς γενικά πολύ εμφανή εξοπλισμό, ώστε να είναι πιο φυσικό στο μάτι μας. Ένα ενιδρίο το οποίο θα είναι extra clear, δηλαδή θα έχει πιο καθαρό τζάμι, πιο καθαρές κολλήσεις, μας αποσπάει λιγότερο το μάτι από το aquascape, που σε αυτό θέλουμε να επικεντρωθούμε κιόλας. Αυτό που δεν ανέφερα στο ενιδρίο, πάμε ένα βήμα πίσω Ισάκη, είναι ότι φυσικά το ενιδρίο υπάρχει σε πολλά μεγέθη. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με ένα μικρό ενιδρίο, με ένα οικονομικό ενιδρίο. Δεν χρειάζεται να είναι ένα ενιδρίο της οποιαδήποτε πανάκριβης μάρκας. Μπορούμε να ξεκινήσουμε ένα απλό ενιδριάκι και αν μας αρέσει πραγματικά και το αγαπάμε αυτό, το οποίο θα το βρούμε στη συνέχεια, μπορούμε να προχωρήσουμε και να πάμε σε ένα λίγο πιο μεγάλο, που θα μας στοιχήσει λίγα περισσότερα λεφτά για να φτιαχτεί, και σε κάτι πιο ακριβό αν θέλουμε, που πάλι δεν είναι απαραίτητο. Δεν είναι λάθος να έχει καπάκι, απλά σίγουρα θα είναι πολύ πιο ωραίο σαν αποτέλεσμα. Δεν χρειάζεται να αλλάξετε ενιδρίο για να ξεκινήσετε, απλά αν θα πάρετε κάτι τώρα μπορείτε να δώσετε αυτές τις βάσεις. Πρώτο και κύριο, οι πιο παλιοί χομπίστες εννοείται ότι το ξέρετε, για αυτούς που μπαίνουν τώρα στο χώρο, είναι ένα πολύ καλό πράγμα να ξέρετε. Το φίλτρο είναι το νούμερο 1 θεωρώ κύριο πράγμα στο ενιδρίο μας. Ένα καλό φίλτρο θα μας βοηθήσει σε πολλά πράγματα, είτε πάμε να κάνουμε ένα ενιδρίο το οποίο έχει υψηλές απαιτήσεις, είτε πάμε να κάνουμε ένα ενιδρίο το οποίο θα είναι πιο απλό και με πιο εύκολα φυτά, ψαράκια κτλ. Το φίλτρο θα πρέπει να μπορεί να μας γυρίσει τουλάχιστον 5 φορές τα λίτρα το ενιδρίο μας, ιδανικά και παραπάνω, γιατί το φίλτρο το αγοράζουμε ας πούμε, με μια ονομαστική ισχύ 800 λίτρα. Με την πάροδο του χρόνου το φίλτρο αυτό θα βουλώσει και θα καταλήξουμε στο τέλος να έχουμε 400 λίτρα, 500, μπορεί και 300 ανάλογα τις περιπτώσεις. Επίσης θα πρέπει να έχει αρκετό χώρο για βιολογικό υλικό, είτε και για μηχανική φίλτρανση και για βιολογική φίλτρανση, τα οποία είναι πολύ χρήσιμα ειδικά στα φυτεμένα ενιδρία, μιας και θα έχουμε σάπισμα φυτών, θα έχουμε... γενικά έχει αρκετή βρωμιά εισαγωγικά. Έχουν βγει πλέον φίλτρα τα οποία έχουν μέσα και ενσωματωμένους θερμαντήρες για να μην έχουμε έξτρα εξοπλισμό μέσα στο ενιδρίο μας, να μας αποσπάει και αυτό την προσοχή από το aquascape που θα φτιάξουμε. Δεν είναι απαραίτητο, μπορούμε να βάλουμε και χώρια. Επίσης, αν έχουμε μια σταθερή θερμοκρασία στο σπίτι μας, εγώ προσωπικά έχω τρέξει ενιδρίο και χωρίς καθόλου θερμαντήρα. Με μια σταθερή θερμοκρασία στο σπίτι. Θερμοστάτης. Θερμαντήρας, παύλα θερμοστάτης. Ο θερμοστάτης είναι
ένα κομμάτι του εξοπλισμού το οποίο είναι υπεύθυνο για την θέρμανση και την ψήξη στο ενιδρίο μας. Ένας γενικός κανόνας είναι 1 βάτα ανά λίτρο. Επίσης έχει να κάνει με τη θερμοκρασία που θα έχετε στο σπίτι σας. Μπορεί να έχετε ένα ζεστό σπίτι και να μην ανάψει ποτέ. Μπορεί να έχετε ένα κρύο σπίτι ή να το έχετε σε μια αποθήκη και να είναι πολύ κρίσιμος ο θερμοστάτης για τη λειτουργία του ενιδρίου. Δεν ξεπερνάμε ιδανικά τους 23 βαθμούς. Ούτε να πάμε πολύ παρακάτω. Γενικά, 23 βαθμοί είναι πάρα πολύ καλή θερμοκρασία για ένα φυτεμένο ενιδρίο. Αν πάμε και πάρουμε ψάρια που θέλουν πιο ζεστό νερό, είναι κάπως λάθος. Γιατί μιλάμε για ένα ενιδρίο το οποίο θα είναι με aquascape. Στην ουσία δίνουμε, μπορεί να ακουστεί κάπως αυτό, αλλά δίνουμε πιο πολύ βάση στα φυτάκια, σε αυτό που έχουμε φτιάξει και προσαρμόζουμε τους ζωντανούς οργανισμούς ανάλογα με το ενιδρίο. Θερμοκρασία 23 βαθμούς. Μπορείτε να το πετύχετε με πολλούς τρόπους. Φωτισμός. Άλλο ένα τεράστιο κεφάλαιο. Ο φωτισμός ανάλογα με το τι θέλουμε να κάνουμε στο ενιδρίο πάει ανάλογα. Αν θέλουμε να κάνουμε ένα ενιδρίο το οποίο θέλουμε να βάλουμε εύκολα φυτά, αργής ανάπτυξης και ξέρουμε ότι θα μείνουμε εκεί, γιατί μπορούμε να πάμε σε ένα πολύ δυνατό φωτιστικό με dimmer. Dimmer στην ουσία μπορούμε να ρυθμίσουμε την ένταση του φωτισμού και να το προσαρμόσουμε στις απαιτήσεις των χαμηλών φυτών. Ένα φωτιστικό της τάξης 10-20 λούμεν ανά λίτρο, αν μπείτε, όλες οι εταιρείες δίνουν τα λούμεν των φωτιστικών τους, οπότε μπορείτε να μπείτε και να δείτε πόσα λούμεν είναι και αν θα ταιριάζει στο ενιδρίο σας. Εκτός από τα λούμεν, άλλο πράγμα που είναι σημαντικό σε ένα ενιδρίο είναι η διάχυση του φωτισμού. Μπορεί να έχουμε ένα φωτιστικό το οποίο να έχει πάρα πολύ ένταση, αλλά να είναι σε ένα σημείο επικεντρωμένη και στην ουσία μπροστά και πίσω από το φωτιστικό να έχουμε σκιές. Προσωπική μου άποψη, αυτό που κάνω εγώ, είναι προτιμώ να πάρω 2 μικρότερα φωτιστικά και να τα μοιράσω. Συγγνώμη γιατί έχω και το λαιμό μου. Παρά να πάρω ένα πολύ δυνατό και να το βάλω στο κέντρο του ενιδρίου. Μπορούμε φυσικά να πάρουμε ένα δυνατό φωτιστικό και να το κρεμάσουμε λίγο πιο ψηλά, αλλά και αυτό απαιτεί άλλες ενέργειες να το κρεμάσουμε κτλ. Γενικός κανόνας. Για εύκολα φυτά χρειαζόμαστε 10 με 20 λούμεν, μέτριων απαιτήσεων 20 με 40 και υψηλών απαιτήσεων 40 και πάνω. Ό,τι θέλετε να ρωτήσετε, να προσθέσετε, μπορεί κάτι να ξέχασα. Συνεχίζουμε, Σάκη. Διοξίδιο. Για κάποιους πολύ βασικό, για άλλους περιττά έξοδα. Όταν μιλάμε για ένα ενιδρίο το οποίο θα φιλοξενήσει πολύ εύκολα φυτά, κατά κάποιο τρόπο το ενιδρίο που θα στήσουμε μετά, μπορούμε να μην πάρουμε καθόλου διοξίδιο, γιατί το διοξίδιο η πρώτη του αγορά είναι κοστοβορό, είναι αρκετά ακριβό το διοξίδιο για να τα αγοράσει την πρώτη φορά. Επενδύοντας όμως σε ένα καλό κοιτάκι, δεν είναι καλό κοιτάκι αυτό της φωτογραφίας παρεμπιπτόντως, αλλά επενδύοντας σε ένα καλό κοιτάκι, μόνο θετικά μπορούμε να δούμε. Το διοξίδιο, ακόμα και σε ένα ενιδρίο με εύκολα φυτά, θα βοηθήσει. Σε ένα ενιδρίο μέτριων απαιτήσεων και υψηλών απαιτήσεων, πλέον είναι απαραίτητο. Δεν μπορούμε να στήσουμε ένα ενιδρίο το οποίο θα έχει μέσα ροτάλα μακράντρα, ας πούμε, να το πω έτσι, και να μην έχει διοξίδιο. Από τη στιγμή που θα τα αγοράσουμε, μετά να το συντηρήσουμε δεν είναι πολλά λεφτά. Επίσης, ένα καλό tip είναι να έχουμε μια δεύτερη μικρότερη μπουκάλα, γιατί πολλές φορές ανάλογα στην περιοχή που βρισκόμαστε μπορεί να μην είναι εύκολη πρόσβαση σε ένα μαγαζί για να το γεμίσουμε. Ή το μαγαζί που θα μας γεμίσει την μπουκάλα μπορεί να του πάρει και μία εβδομάδα να το κάνει αυτό. Ένα ενιδρίο υψηλών απαιτήσεων να τρέξει μία εβδομάδα χωρίς διοξίδιο δεν είναι καλό πράγμα. Άλλο πράγμα, μην αλλάξει ακόμα. Άλλο ένα πράγμα που πρέπει να προσέξετε με το διοξίδιο είναι ότι όσο πιο καλά μανόμετρα έχετε, τόσο καλύτερο θα είναι το αποτέλεσμα. Γιατί το λέω αυτό? Μπορείτε να κάνετε τη δουλειά σας και με αυτά, όπως είναι αυτά, κινέζικα, ας πούμε, τελείως μανόμετρα, τα οποία όμως μπορεί να σας παιδέψουν να το ρυθμίσετε. Ας πούμε, στα συγκεκριμένα έχει τύχει να μου κολλήσει και η ηλεκτρομαγνητική βαλβίδα που ανοιγοκλίνει το διοξίδιο και να μην έχω παροχή διοξιδίου επειδή κόλλησαν τα μανόμετρα. Επίσης, πουλάνε στο εμπόριο και κάποια μανόμετρα τα οποία είναι μονά. Κάποια από αυτά τα πολύ φτηνά μανόμετρα, τα μονά, δεν μπορούμε να ρυθμίσουμε. Γιατί αυτά τα μανόμετρα τα διπλά μας κατεβάζουν την πίεση που έχει η μπουκάλα σε μικρότερο
σε μικρότερη πίεση, ώστε να μπορεί η μικρομετρική που έχει πάνω το μανόμετρο να ρεγουλάρει το διοξίδιο. Όταν πάμε να ρυθμίσουμε την πίεση κατευθείαν της μπουκάλας, αυτή καταρχάς θα μεταβάλλεται όσο αδειάζει η μπουκάλα. Και εκτός αυτού είναι πολύ μεγάλη πίεση και δεν μπορεί η βαλβίδα να μας κάνει σωστή ρύθμιση. Κούρασα. Πάμε σε επόμενο. Θέλεις, Άκη, να συνεχίσεις λίγο να πάρω μια ανάσα? Εντάξει, άμα θέλεις, άμα δεν συνεχίσεις. Πάρε μια ανάσα, Γρήγορη. Εγώ θα σας μιλήσω καθαρά σαν αρχάριος σε αυτό το θέμα. Πολλές φορές λέμε θέλουμε να κάνουμε ένα καυσκέπι ενιδρίο και ξεκινάμε χωρίς να έχουμε τίποτα στο μυαλό μας. Απλά γιατί έχουμε την όρεξη και τη διάθεση να ξεκινήσουμε. Ο μεγαλύτερος παράγοντας είναι να έχουμε μια ιδέα στο τι θέλουμε να κάνουμε, ώστε να μπορέσουμε να επιλέξουμε και ανάλογα υλικά και για να πετύχουμε αυτό το αποτέλεσμα πιο εύκολο. Τι θέλω να πω εδώ? Εγώ, για παράδειγμα, σαν Σάκης, θα μπω στο ίντερνετ, θα δω ενιδρία που μου αρέσουν, αυτά που θαυμάζω περισσότερο. Θα δω, για παράδειγμα, οι πέτρες είναι μαύρες, δεν θα πάω να πάρω άσπρες πέτρες. Τα ξύλα που έχει είναι πολύ χοντρά τα κλαδιά, είναι συγκεκριμένα. Θα πάω με αυτά τα ξύλα. Δεν θα πάω με ψηλά ξύλα να στήσω κάτι που άλλος θα το στήσει με πιο χοντρά κλαδιά, ρίζες, οι οποίες δεν θα μου δώσουν το ίδιο αποτέλεσμα. Οπότε, πολύ βασικό είναι να έχουμε την ιδέα. Την ιδέα πώς θα τη βρει, το καθένας μπορεί να τη βρει οτιδήποτε. Οι μεγαλύτεροι aquascapers τη βρίσκουν μέσα από τη φύση. Πάρα πολλοί, όσοι έχετε παρακολουθήσει σεμινάρια, θα δείτε ότι οι περισσότεροι βλέπουν κάτι στη φύση και στους διαγωνισμούς και μετά έρχονται και το κάνουν στο ενιδρίο τους. Ένας τρόπος είναι αυτός. Δεν θέλω όμως να σας απογοητεύσω, απλά μην μπερδευόμαστε με τους διαγωνισμούς. Είναι άλλο να έχουμε ένα πολύ όμορφο και ωραίο ενιδρίο και λειτουργικό στο σπίτι μας και διαφορετικό ένα ενιδρίο διαγωνισμού. Υπάρχουν Έλληνες οι οποίοι όντως θα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά στους παγκόσμιους διαγωνισμούς και μπράβο, αλλά εμείς συζητάμε εδώ για ένα ενιδρίο πολύ όμορφο στο σαλόνι. Σε ό,τι έχει να κάνει αυτό, είπαμε, η ιδέα είναι να υπάρχει το σενάριο στο τι θέλουμε να παίξουμε, τι θα φτιάξουμε και να βρούμε τα ίδια υλικά. Εγώ αυτό έχω να πω σαν ιδέα. Θέλει να συμπληρώσει κάτι? Όχι. Μπορούμε να πάρουμε ιδέα από άλλους χομπίστες. Αυτό. Ναι. Συνέχισε. Ποικιλία υλικών. Σίγουρα θα το έχετε πάθει κι άλλοι, δεν μπορεί να είμαι μόνο εγώ τόσο αρχάριος. Πολλές φορές προσπαθούσα να κάνω κάτι και είχα 5 πέτρες, τις οποίες και αυτές τις 5 πέτρες έπρεπε να τις βολέψω μέσα στο ενιδρίο. Ή να έχω 2 ρίζες ενώ θέλω να χρησιμοποιήσω 2 ρίζες. Σίγουρα το να βρίσκουμε καλά υλικά είναι πάρα πολύ καλό, αλλά σίγουρα το να έχουμε επιλογές στα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ακόμα πιο σημαντικό. Μπορεί μια πέτρα και εκεί να είμαστε ταιριάζει, άμα δεν έχουμε να την αλλάξουμε, θα μείνει εκεί και εκείνο το σημείο θα είναι το αδύνατό μας σημείο που πάντα το δικό μας ειδικά το μάτι θα πέφτει εκεί. Οπότε, καλό είναι να ξεκινάμε, σίγουρα πολλά είναι κοστοβόρο, αλλά θα πρέπει να έχουμε ποσότητα υλικών. Ξεκινάμε σιγά σιγά, μαζεύουμε υλικά ώστε να μπορούμε να τα αλλάζουμε. Είτε είναι πέτρες είτε είναι ρίζες, δεν είναι, είτε είναι τα φυτά που θα πρέπει να έχουμε σε ποσότητες. Πέτρες υπάρχουν πάρα πολλά είδη, σε πάρα πολλά χρώματα, με λεπτομέρειες ανάλογες η κάθε μία. Ανάλογα το project που θέλουμε να φτιάξουμε, φτιάχνουμε τις πέτρες. Θα προσθέσω για τις πέτρες ότι ανάλογα με κάποιες εφαρμογές που θέλουμε να κάνουμε, ίσως κάποια είδη πέτρας να μην ταιριάζουν. Υπάρχουν κάποιες πέτρες οι οποίες ανεβάζουν τις σκληρότητες του ενιδρίου και ας πούμε σε ένα ενιδρίο με δίσκους δεν θα ήταν ιδανικό να χρησιμοποιήσουμε serious stone οι οποίες μας ανεβάζουν τη σκληρότητα. Θα μπορούσαμε σε εκείνη την εφαρμογή να χρησιμοποιήσουμε πέτρες λάβας ή κάτι ουδέτερο για το ενιδρίο μας. Δεν θα αναλύσουμε τώρα εδώ πέρα τα είδη των πετρωμάτων. Υπάρχουν πάρα πολλές πέτρες. Γενικά όποιες θα αγοράσετε τουλάχιστον από τα ενιδριακά μαγαζιά είναι safe για το ενιδρίο. Φυσικά υπάρχουν πέτρες και στη φύση, δεν το συζητάμε. Αλλά για έναν ο οποίος πραγματικά δεν ξέρει τι βάζει μέσα στο ενιδρίο, δεν θα το πρότεινα. Καλό είναι να μην το προσπαθήσει γιατί μπορεί να έχει το οτιδήποτε. Πάμε λίγο στις τεχνικές. Ναι. Θα μιλήσουμε πολύ γενικά για τις τεχνικές γιατί είναι πράγματα τα οποία με ένα απλό γκουγκλάρισμα μπορείτε να τα βρείτε όλα. Γενικά, ένας μπούσουλας είναι να μην τοποθετούμε πράγματα πολύ ομοιόμορφα μέσα στο ενιδρίο. Εδώ πέρα είναι ο κανόνας των τρίτων ή αλλιώς golden ratio, αν θέλετε να το πείτε, το οποίο μας δείχνει τον τρόπο που μπορούμε να στήσουμε το ενιδρίο μας ώστε να πετύχουμε μεγαλύτερο βάθος. Τέτοιο ενιδρίο δεν θα μπορέσω να στήσω ποτέ στη ζωή μου. Παρ' όλα αυτά σας το δείχνουμε. Ποτέ είναι λες.
Δεν το έχω καταφέρει μέχρι τώρα. Δεν έχω την υπομονή να το κάνω. Είναι θέμα υπομονής δηλαδή. Ναι. Θέμα υπομονής και παύλα τεχνικής και εμπειρίας. Γενικά δεν είμαστε όλοι οι άνθρωποι καλοί σε όλα. Κάποιοι είναι κορυφαίοι. Τώρα αυτά τα ενιδρία που σας δείχνουμε εδώ είναι από κορυφαίους. Από escapers. Ο συγκεκριμένος και να το στήσει μπροστά μας και να πάμε να το κάνουμε από πίσω δεν θα το καταφέρουμε να το φτιάξουμε. Εγώ όμως μπορώ να σας δώσω μερικές συμβουλές με το κάποια πράγματα που έχει κάνει και έχει καταφέρει να έχει αυτό το αποτέλεσμα. Ώστε αν έχετε το χέρι να μπορείτε να το κάνετε κι εσείς. Ένας γενικός κανόνας είναι να προσπαθούμε να βάλουμε υλικά που είναι μεγάλα στην μπροστινή ζώνη του ενιδρίου και υλικά τα οποία είναι μικρότερα στην πίσω ζώνη του ενιδρίου. Με αυτόν τον τρόπο δίνουμε την ψευδαίσθηση ότι το ενιδρίο έχει μεγαλύτερο βάθος. Τοποθετώντας ένα μικρό αντικείμενο μπροστά και ένα μεγάλο πίσω, στην ουσία επισκιάζουμε το μικρό και δεν το παρατηρεί κανένας. Φυσικά μπορούμε να παίξουμε με τους χρωματισμούς. Εδώ πέρα όπως βλέπετε, ο συγκεκριμένος έχει κάνει σκιές εδώ πέρα, οι οποίες σκιές μαζί με το φως αποτελούν το focal point, στην ουσία το σημείο που θέλει να σε τραβάει να εστιάσει σε εκείνο το σημείο. Το έχει πετύχει πάρα πολύ καλά. Το θέμα σκιών είναι πολύ δύσκολο να το πετύχει σε ένα ενιδρίο, δεν είναι τόσο απλό, θέλει χρόνια εμπειρίας, αλλά ο κανόνας είναι αυτός. Επίσης, κάτι που μπορούμε να κάνουμε, τώρα είναι πολύ προχωρημένο, αλλά στο αναφέρουμε και αυτό σήμερα, είναι το να παίξουμε ακόμα και με τις αντανακλάσεις δεξιά και αριστερά, να στήσουμε δηλαδή έτσι το εσωτερικό του ενιδρίου, ώστε όταν θα το βλέπουμε από μπροστά οι αντανακλάσεις να μας δίνουν την αίσθηση ότι το ενιδρίο είναι ακόμα πιο μεγάλο. Ένας εύκολος κανόνας που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε όλοι, που το κάνω από πάντα, είναι πανεύκολο, μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε, είναι όταν ρίχνουμε το soil μέσα στο ενιδρίο ή το χώμα, χαλικάκι ή ό,τι και να έχουμε, προσπαθούμε να το κάνουμε ανηφορικά προς τα πίσω, με μία κλίση προς τα πίσω. Όταν σηκώνουμε στην πίσω μεριά το υπόστρωμα, δίνουμε περισσότερα στο θεατή. Μπορούμε να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες. Αν κάνουμε ένα flat υπόστρωμα στο ενιδρίο, ένα ίσιο σαν αυτό, βλέπετε τώρα δεν μπορείτε να δείτε πίσω από την τηλεόραση. Αν το πίσω μέρος θα είναι πιο ψηλό, θα μπορούσατε να δείτε και το σάκι πίσω από την τηλεόραση. Ναι, αν ο σάκης ήταν πιο ψηλός. Ναι. Ή άμα του βάλουμε λίγο υπόστρωμα από κάτω. Λοιπόν, δεν θέλουμε να τα αναπτύξουμε πάρα πολύ και να καούν κυρίως αυτοί που ασχολούνται στην αρχή και να αναπτύξουμε περισσότερες τεχνικές που μπορούμε να τις συζητήσουμε. Κάπου εδώ θέλουμε να μας πείτε εσείς οποιαδήποτε απορία έχετε και γενικά να γίνει μια μικρή κουβέντα πάνω σε αυτά που είδαμε μέχρι εδώ. Υπάρχουν πολλοί διαφορετικοί τρόποι να στήσουμε ένα ενιδρίο. Έχουμε πει, υπάρχουν βίντεο, υπάρχουν live που το αναλύουμε πάρα πολύ. Το θέμα είναι να δούμε λίγο τα βασικά. Τουλάχιστον για αυτούς που θέλουν να ξεκινήσουν, να μην φοβηθούν και να ξεκινήσουν. Δεν θα ξεκινήσουμε κάτι τέτοιο, προφανώς. Αλλά δείτε λίγο για παράδειγμα αυτό που σας λέγαμε πριν. Το πόσο υλικά έχει χρησιμοποιήσει. Είναι πάρα πολλά τα υλικά που έχει χρησιμοποιήσει. Μην φοβηθείτε να βάλετε υλικά στο ενιδρίο σας. Εγώ, σαν Σάκης, κάτι το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ είναι το πόσο πολύ μπροστά ξεκινάνε τα υλικά τους. Είδαμε σε ένα βίντεο που ανέβασα χθες ότι κάποιος έβαζε μια ζελατίνα και το κενό που είχε το ενιδρίο του από τα υλικά της πέτρες του ήταν ίσα ζελατίνα. Η ζελατίνα βγήκε τραβηχτά. Για να μπορέσουμε να δείξουμε ένα μεγάλο ενιδρίο, θα πρέπει να καλύψουμε και το μπροστινό μέρος και το πίσω και το ύψος. Στα περισσότερα ενιδρία βασικά που κυκλοφορούν στην Ελλάδα θα δούμε ότι τα ενιδρία είναι πολύ άδεια. Ή πολύ γεμάτα. Ή υπερβολικά γεμάτα. Συνήθως πιο λάθος είναι όχι, δεν είναι θέμα λάθους, αλλά αν δίναμε περισσότερη πληροφορία στην εικόνα, περισσότερα υλικά και τα βάζαμε λίγο πιο σωστά, θα δίναμε τόση πληροφορία που θα φαίνονταν πιο γεμάτο και πιο ζεστό. Στην προκειμένη περίπτωση πραγματικά είναι τεράστια διαφορά. Συνήθως τα περισσότερα ενιδρία καλύπτουν τα 2 τρίτα, το επάνω δηλαδή μένει κενό. Ναι, αυτό. Οπότε δεν μπορούν να πάρουν το reflection από πάνω από την επιφάνεια, δεν μπορούν να πάρουν πολλά πράγματα από εκεί πέρα. Ερωτήσεις, Σάκη. Εάν έχουμε τόσα, δεν θα μπορούμε να καθαρίσουμε καλά το τζάμι όμως από τις άλγες. Συνήθως δίνουμε βάση μόνο. Εντάξει, καλό είναι να μπορούμε να καθαρίσουμε, εννοείται, λειτουργικό, είναι θέμα λειτουργίας. Στο θέμα της εμφάνισης όμως, θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε όσο γίνεται περισσότερο τον όγκο που έχει το ενιδρίο. Έχει διάφορα scraper, τα οποία είναι πολύ λεπτά και μπαίνουν.
Φαντάζομαι ότι σε αυτό που σας είπα, πραγματικά δεν ξέρω πώς το καθαρίζει. Και το άλλο, οι ροές σε ένα φυτεμένο ενιδρίο, οι ροές του νερού, πώς πρέπει να είναι, πολύ μικρές, να είναι διάσπαρτες, πώς... Οι ροές δεν είναι κάτι στάνταρ. Το 5 ή 10 φορές που λέμε γενικότερα είναι κάτι πολύ... Και γενικά και η θερμοκρασία, όλα αυτά είναι κάτι πολύ... Ναι, η διάχυση, όπως και στο φωτισμό. Αυτό που είπε πριν ο Γαβρίλ, πάρετε 2 φωτιστικά. Δηλαδή, πολύ πιθανόν σε ένα ενιδρίο που είναι πολύ φορτωμένο με hardscape και με φυτά, να είναι πολύ δύσκολη η διάχυση σε σχέση με ένα υβαγκούμι με λίγες πέτρες, όχι πάρα πολύ υπερβολικές. Ίσως χρειάζεται δηλαδή να μοιράσεις τη ροή σε 2 φίλτρα. Ή μπορείς να βάλεις 2 φίλτρα, μπορείς να βάλεις και το κυκλοφορητή, το οποίο και στη φωτογραφία θα βγει έξω κλασικά, ας πούμε, και να έχεις το αποτέλεσμα που θες. Σίγουρα όμως το ότι λέμε ότι πρέπει να έχεις ένα μεγάλο φίλτρο με πολλή βιολογία και λοιπά, ας πούμε, όπως και η κυκλοφορία του να είναι δυνατή, είναι αυτό για να μπορείς να τη σπάς. Είτε να βάλεις ένα τάφ και να τη σπάσεις. Περισσότεροι οι aquascapers δουλεύουν με 2 φίλτρα. Αλλά εμείς υποτίθεται ότι κάνουμε κάτι πιο light. Απλά όμορφα σαλονάτο. Όχι το λέω πώς διαχέεται το νερό μέσα. Πρέπει να διαχέεται χωρίς να αναταράσει τα φυτά, ας πούμε. Ή... Πόσο ροή να έχει δηλαδή συνολικά. Και αυτό έχει να κάνει ανάλογα με τα φυτά. Κάποια φυτά δεν τους αρέσει η πολύ ροή. Σε άλλα φυτά είναι πιο ανεκτή. Γενικά το βλέποντας και κάνοντας. Αν βλέπεις ότι απλά θέλεις ροή παντού. Ναι, ό,τι έχει να κάνει με την ανατάραξη. Πολύ σωστό. Η ανατάραξη, αναλόγως και τον τρόπο που διοχετεύουμε το διοξίδιο, έχει να κάνει, αλλά κυρίως λίγη ανατάραξη ώστε να γίνεται μία υποκειμενική ανταλλαγή αερίων είναι καλή. Λίγο. Δεν θα είναι όμως θαλασσινό. Καμία σχέση αυτό που βλέπουμε στο θαλασσινό. Ίσα-ίσα μία μικρή είναι πάντα θετική. Το να χάσουμε λίγο διοξίδιο, αλλά να έχουμε και το οξυγόνο λίγο πιο γιατί χρειάζεται και το οξυγόνο εκτός από το διοξίδιο. Και για τα ψάρια και για τα φυτά κατά τη διάρκεια της νύχτας. Αυτό. Κάποια άλλη απορία, οτιδήποτε έχετε από απορίες. Ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος ώστε να κολλήσουμε 2 ξύλα μεταξύ τους? Είναι η κόλλα και το βαμβάκι, ας πούμε. Γιατί έχω δει και φίλτρα από τσιγάρο, φιλτράκια με νότια. Ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος? Στην ουσία υπάρχουν πολλοί τρόποι να κολλήσουμε τα ξύλα μεταξύ τους. Ο πιο εύκολος φυσικά είναι να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε δεματικό ή μεσινέζα ή κάποια κλωστή. Αυτή είναι οι απλοί τρόποι. Που δεν είναι άσχημο, να σου πω την αλήθεια, γιατί το δεματικό δουλεύεται πολύ γρήγορα. Δηλαδή, αν είναι μια ρίζα η οποία δεν θα φαίνεται πολύ. Μπορείς να την καλύψεις με φυτό. Ναι. Και ακόμα και στο δεματικό μπορούμε να βάλουμε ένα φυτό εκεί πέρα. Μια ανούμπια, ένα μικροσόρουμ, κάτι. Καλύτερος τρόπος για να κολλήσει είναι σιλικόνη, η ενιδριακή. Κολλάει πολύ καλά, αργεί. Θέλει το χρόνο της. Ναι, υπάρχουν τεχνικές που όσο δουλεύεις αντιλαμβάνεσαι και το ότι είναι καλύτερο για σένα. Για μικρά ξυλάκια. Ναι, για μικρά ξύλα το πιο ιδανικό είναι είτε με φίλτρο είτε με χαρτάκι, έχει πάρα πολλούς και κόλλα. Προφανώς αυτό που βλέπαμε τώρα έχει πάρα πολλές κολλήσεις για να γίνει. Αυτό έχει πάρα πολλές. Αυτό δεν είναι, ας πούμε, 1, 2, 3 ρίζες, αυτό μπορεί να είναι 40 ρίζες. Ναι, για να φτιάξει το σχήμα έχει κόψει, έχει κολλήσει. Ναι. Αυτά εδώ τα μικρά σου με τα ξυλάκια, το πιο πιθανό είναι ότι είναι κολλημένα με κόλλα στιγμής. Η οποία κόλλα στιγμής υπάρχουν διάφοροι τρόποι να τη χρησιμοποιήσουμε. Είτε μπορούμε να πάρουμε τζελ και κατευθείαν να βάλουμε τζελ και το ξυλάκι πάνω. Και ένα πολύ καλό κόλπο είναι να πατήσουμε λίγο υπόστρωμα και να το ρίξουμε από πάνω σαν άχνη, ας πούμε. Έτσι καλύπτει την κόλληση και δεν φαίνεται άσπρο πουθενά. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την άλλη, τη ρευστή την στιγμής, με μία πετσέτα ή ένα φιλτράκι τσιγάρου. Χαρτοπετσέτα. Ναι, χαρτοπετσέτα. Ναι, και βαμβάκι φυσικά. Ναι, οτιδήποτε, πάρα πολλά υλικά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, φαντασία να έχουμε. Στην ουσία αυτό το υλικό μπαίνει ανάμεσα στις 2 ρίζες, γεμίζει το κενό και παίρνει την κόλληση μέσα. Αυτή είναι η πιο άμεση, δηλαδή κολλάει κατευθείαν, αλλά δεν είναι η πιο δυνατή. Και να ρωτήσω και κάτι ακόμα. Θα πρέπει να υπάρχει καλός αερισμός περιφερειακά του aquascape που κάνουμε? Πρέπει να υπάρχει νεκρό σημείο πουθενά. Δεν πρέπει να υπάρχει νεκρό σημείο. Ιδανικά, ναι. Το να έχεις ελάχιστο νεκρό σημείο στην επιφάνεια που δεν έχεις τίποτα δεν θα σε ενοχλήσει. Αλλά εκεί που είναι τα φυτά, οι γωνίες, τώρα μιλάμε ότι υπάρχουν πολύ δύσκολα σημεία. Ναι.
Τόσο εδώ πίσω το να μπορέσει να μην του δημιουργήσει μετά άλγης, για παράδειγμα. Μπορεί να βγάλει άλλα προβλήματα. Γι' αυτό η ροή. Το συγκεκριμένο ενητήριο μπορεί να έχει και φίλτρα πεταμένα μέσα και εδώ μπροστά, ας πούμε. Αυτό τώρα δεν έχει εξοπλισμό μέσα. Αλλά γενικά ένα που θα έχουμε στο σπίτι, κοιτάμε να τοποθετήσουμε έτσι τα υλικά, ώστε να έχουμε μια κυκλοφορία. Αυτό είναι, και τώρα το πιο σημαντικό είναι να το δούμε στην πράξη του Γαβρίλη.